Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να σας δείξω ένα νηστίσιμο φαγητό που λατρεύουμε και εγώ και η μητέρα μου, έτσι. Συνήθως το φτιάχνουμε το Πάσχα, τις ημέρες της Μεγάλης Εβδομάδας, αλλά και όλο τον χρόνο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό να συνεχίσω. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, είναι ένα πάρα πολύ εύκολο φαγητό, πεντανόστιμο, εμείς το λατρεύουμε. Πάμε λοιπόν. Ένα ποτήρι του κρασιού σπορέλαιο. Εάν δεν νηστεύετε μπορείτε να βάλετε ελαιόλαδο. Ένα μεγάλο κρεμμύδι κομμένο σε κυβάκια. 4 σκελίδες σκόρδο ψιλοκομμένο. Μία μεγάλη κόκκινη πιπεριά γλυκιά. Περιμένουμε να ξεκινήσει το σοτάρισμα, έτσι, και θα το σοτάρουμε περίπου για 5 λεπτά. Θέλουμε να μαλαθούν λίγο το κρεμμύδι, το σκόρδο και η πιπεριά που βάλαμε. Το σοτάρισμα μας ξεκίνησε, ανακατεύουμε. Σε αυτό το σημείο μπορείτε να βάλετε το πιπέρι σας. Ωραία. Μπορείτε να βάλετε το αλάτι σας, έτσι. Δεν σας λέω δοσολογίες γιατί ο καθένας βάζει όσο νομίζει ότι είναι σωστό για την οικογένειά του. Μπορούμε να βάλουμε και λίγο καπνιστή πάπρικα, μία κουταλιά της σούπας, για να δώσει χρώμα και άρωμα, και ανακατεύουμε. Αφήνουμε 5 λεπτά να μαραθεί καλά το σκόρδο, το κρεμμύδι, η πιπεριά μας, να δώσουν τα αρώματά τους. Θα ψιλοκόψω μαϊντανό, μισό ματσάκι. Θα το βάλουμε και αυτό μέσα. Ανακατεύουμε. Βλέπετε, έχουν μαραθεί αρκετά. Και σε αυτό το σημείο θα ρίξω μία κούπα κρυθαράκι μέτριο. Θα σοτάρω και το κρυθαράκι μου για 1 λεπτό. Θα ρίξω 2 κουταλιές της σούπας πελτέ. Και θα σοτάρω και αυτό ακόμα για 1 λεπτό, να βγάλει τα αρώματά του. Δοκιμάστε το μία φορά και θα ξετρελαθείτε, έτσι. Αν δεν νηστεύετε, αν το κάνετε κάποια άλλη μέρα που δεν υπάρχει νηστεία, μπορείτε να βάλετε και τυράκι, λιγάκι κρέμα στη μέση του πιάτου. Ωραία. Μία συσκευασία κολκασέ.
Και θα βάλουμε 5 φλιτζάνια με το φλιτζάνι που μετρήσαμε το κρυθαράκι μας. 1, 2, 3, 4, 5. Θα ανακατέψουμε καλά. Μόλις έρθει βρασμός θα χαμηλώσουμε λίγο και θα αφήσουμε να βράσει όση ώρα λέει ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος του ζυμαρικού. Στα 5 λεπτά θα κάνουμε ένα ανακάτεμα. Το πόσο πηχτή τη θέλετε τη σούπα είναι ρουλί, αυτό είναι στη δική σας την κρίση. Αν τη θεωρείτε νεουρελή μπορείτε να βάλετε λιγότερο νερό, αν τη θεωρείτε πάρα πολύ πηχτή μπορείτε να βάλετε περισσότερο. Εγώ τη βλέπω ότι είναι κανονική. Έτσι. Είναι μία σουπίτσα σωστή. Αφήνουμε να βράσει όπως σας είπα όσο λέει ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος της συσκευασίας του ζυμαρικού. Λοιπόν, το φαγητό μας είναι έτοιμο. Ωραία. Θα πήξει κι άλλο, έτσι. Κλείνουμε τη φωτιά μας, κλείνουμε και το καπάκι και αφήνουμε για 5 λεπτά να φουσκώσει λίγο το κρυθαράκι μας. Αφού αφήσαμε 5-10 λεπτά έτσι να φουσκώσει το κρυθαράκι, κοιτάξτε πόσο ωραίο έχει γίνει. Βλέπετε. Σερβιρισμένο και έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο όπως πάντα. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.